Πράγματα να σας προτείνουμε που γίνονται στη Βέρεια και έχουμε απόβαση NBA, παρακαλώ, στη Βέρεια. Για ποιο λόγο θα μας πει ο κύριος Ηλίας Λάζος, είναι ο πρόεδρος του Φίλιππου της Βέρειας. Καλή σας ημέρα. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ που είμαι εδώ σήμερα μαζί σας. Λοιπόν, κρατάτε μια μπάλα του μπάσκετ και ένα ροδάκινο, εξηγήστε μας. Έτσι ακριβώς, το δεκατιανό μου ήταν αυτό, να ξέρετε. Καλή το όρεξη. όλοι εδώ πέρα, να ξέρετε. Λοιπόν, έχουμε απόβαση του NBA. Καταρχάς, έχουμε απόβαση 100 παιδιών της περιοχής, τα οποία είναι εδώ για 5 μέρες σε μια δράση μπασκετική που έχουμε, το camp, που διοργανώνουμε στα Φίλιππος Βέρειας, στο οποίο προβάλλουμε και το ροδάκινο, το τοπικό μας προϊόν. Και έχουμε έναν personal trainer από την Αμερική, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την ατομική βελτίωση αθλητών. Είναι μια μεγάλη τιμή για μας που είναι εδώ στην πόλη μας, μαζί μας. Και έχουμε 5 μέρες γεμάτες μπάσκετ από τις 9 το πρωί μέχρι τις 3 το μεσημέρι, 100 παιδάκια και από τις όμορες περιοχές, όχι μόνο από την πόλη της Βέρειας. Και περνάμε ωραία, μαθαίνουμε μπάσκετ, μαθαίνουμε και πώς πρέπει να τρώμε σωστά. Και το ροδάκινο είναι ένα από αυτά τα οποία πρέπει να προβάλλουμε, γιατί είναι πρώτον της περιοχής μας και δεύτερον έχει βραβευτεί ως pop ροδάκινο σε πάρα πολλούς διαγωνισμούς παγκοσμίως. Τα συνδυάζετε όλα πάντως. Δηλαδή και NBA και μπάσκετ και ροδάκινα, τα πάντα. Και τα μικρά παιδιά. Και Φίλιππο Βέρειας συνδυάζουμε, κάνουμε ό,τι μπορούμε, επενδύουμε σε αυτό που κάνουμε, μας αρέσει το μπάσκετ. Έχουμε μια μεγάλη ακαδημία και προσπαθούμε κάθε χρόνο με μια καινοτομία να είμαστε κοντά στα παιδιά, να είμαστε κοντά στην νεολαία, ούτως ώστε να μπορούμε να Και κάποια από αυτά τα παιδιά θα πάνε και στο NBA, τους το ευχόμαστε ολόψυχα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ωραία σύνδεση που είχαμε. Καλή δύναμη. Εμείς που δεν πήγαμε NBA, μείναμε να τρώμε τα ροδάκινα. Αφού είμαστε κοντήρε, πού θα πάμε NBA εμείς. Μια χαρά, χορτασμένοι είμαστε. Πού να πάμε NBA.